Όλους. Καλό καλοκαίρι και καλή νέα πολιτιστική περίοδο 2026-2027. Είναι αυτονόητη η χαρά και η ικανοποίηση την οποία αισθανόμαστε οι ιδρυτές του Συλλόγου να τον βλέπουμε να υπάρχει, να αυξάνεται, να πληθύνει και να δημιουργεί. Ένα σύλλογο που είναι ο πιο παλιός σύλλογος του Δήμου μας. Συγχαρητήρια και καλή δύναμη, καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε πολύ, Δήμαρχε. Θέλω να ευχαριστήσω δύο άτομα που βοηθάνε στο Σύλλογο. Η μία είναι η χοροδιδάσκαλος, η κυρία Ράνια, που ίδρυσε το παιδικό τμήμα και το τρέχει μόνη της. Και η άλλη είναι η κυρία Μυρσίνη, για τη βοήθεια που μας κάνει στις φορεσιές. Μυρσίνη, σε ευχαριστούμε πολύ. Θα συνεχίσουμε. Μόλις κατέφτασε και ο κύριος Γιάννης Παπαγεωργίου. Είναι ο υπεύθυνος του Πρωθυπουργικού Γραφείου στη Θεσσαλονίκη. Κύριε Γιάννη, ένα χαιρετισμό. Σύντομο. Μόλις φτάσατε, αλλά τι να κάνουμε. Το στην αρχή με άγχος, είναι για καλό ή για κακό. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους και από μένα. Κλείνει η χρονιά. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Δήμαρχο που είναι δίπλα σας πάντα, που δείχνει πραγματικά πως πρέπει ένας Δήμος να στηρίζει τους πολιτιστικούς συλλόγους, γιατί γυρνάμε σε όλη τη Θεσσαλονίκη και μην θεωρείτε αρκετά πράγματα αυτονόητα. Είναι πολύ σημαντικό να έχετε αυτή τη στήριξη. Κάτι το οποίο πρέπει και εμείς με τη σειρά μας να είμαστε δίπλα σας, γιατί τα ήθη, οι αξίες, τα έθιμα, αυτό που βλέπω εδώ πέρα που είστε μια μεγάλη παρέα, μια οικογένεια, είναι αυτά που πρέπει, μας χαρακτηρίζουν ως Έλληνες, μας ενώνουν και πρέπει να τα κρατάμε όπως και να έχει, κάθε μήνα, κάθε χρόνο, με όλες τις εκδηλώσεις, με όλες τις παραδόσεις που κάνουμε. Συγχαρητήρια, το έργο σας είναι θεάρεστο, συγχαρητήρια σε όλα τα μέλη, στους χοροδιδάσκαλους, σε εσάς και στο Δήμο. Και του χρόνου να πούμε. Ευχαριστούμε πολύ.